Καλησπέρα gamers. Σήμερα ο Halo Boost θα παίξει GTA V με τον Franklin τον φίλο μου και με φίλο του τον Chop. Όμως σήμερα ο Chop δεν θα έρθει για βόλτα επειδή την προηγούμενη φορά έκανε κακά στο αυτοκίνητο. Σήμερα θα κάνουμε τρελά πράγματα ελεύθερα και είμαι πολύ χαρούμενος επειδή βγάζω το πρώτο μου βίντεο για V και για Grand Theft Auto γενικά. Ας ξεκινήσουμε. Πήρα για την αρχή ένα γαμάτο μηχανάκι. Κοίτα πόσο πάω. Είμαι μάγκας. Πολύ, κοίτα. Άντε συμπαρουσιαστές! Συμπαρουσιαστές μου έχω τον Slenderman 277 και το YouTubers Gamer. Με άκουσε η κάμερα YouTubers Gamer. Οκ, εντάξει, ακούσαμε YouTubers Gamer. Τώρα ο Halo Boost θα ξεκινήσει στις χαζομάρες του. Πάμε πρώτα στην Πρέπει να βάλουμε τη μουσική από το... από τον ERK. Ξεκινήσαμε πολύ καλά, καθώς τράκαρα στο ταξί και σκοτώθηκα. Χαλάς 5 χιλιάρικα. Wow, λες και δεν το ήξερα. Παναγία Ναι, μου. είναι πολλά όμως. Σφάει V άμα έχει Άλλα άμα έχω 15 εκατομμύρια, ναι. Ναι, σφάει V όμως άμα έχει τόσα λεφτά, ξέρεις πως θα χάνεις. 100 χιλιάρικα. Στο IV. Ναι. Άμα έχεις τόσα. Άντε γεια, Slender. Άντε γιατί. Άντε γιατί τώρα. Άντε γεια και εσύ. Άντε γεια και εσύ. Να και η φίλη μου η χοντρή. Έλα μωρή χοντρή. Ναι, πάλι μπέργκερ του Στάιζερ. Εσύ γιατί δεν μιλάτε τώρα στο καλό μας το βίντεο που είναι και ωραίο. Κοιτά, κοιτά. Με τα ωραία κορίτσια που έχουμε. Σε την Εζάη αστυνομία. Μπράβο της. Ωραία, πάρε το κορβέτ. Πήρε την αστυνομία. Πήρε την αστυνομία. Βγάλε όπλο ρε βλάκα, τι κυνηγάς. Έτσι, Άντε γεια. Έτσι, ποιος το έκανα. βοήθεια, βοήθεια. Προχωράς τώρα, σε παίρνει τις βάρες να τα αμάξεις, λέει. Δεν με νοιάζει, άντε στο μη σου πω τίποτα. Πάτε, Πάμε βολτούλα. I'm sexy and I know it. Ρε, ξέρεις τι έχει πολύ φάση, Ναι. Όταν σε κυνηγάνε οι αστυνομικοί, όταν σε κυνηγάνε ρε φίλε οι... Αστυνομική, Ναι, ναι. η αστυνομική βλάκα, ωραίο είναι να στείλεις κι άλλους αστυνομικούς μέσω τηλέφωνο βλάκα. Ναι, να έρθουν οι αστυνομικοί να σε κυνηγάνε πιο πολύ. Αυτή είναι πολύ ωραία λογική, μου αρέσει η λογική σου. Ωραίο είναι για πείραμα να το πειραματίσουμε αυτή τη σκέψη. Ξέρω κάποια παιδιά που θα πειραματίζονται καλά. Ας το διακόπτη ρε. Ωραίο αυτό, Ναι, με τη μανιβέλα. Λες και είμαστε στο 80. Πιο παλιά. Εγώ θα κάνω μια βόλτα. Ωραία. Θα Κάνει σου φυλάσω και βόλτα. μια έκπληξη εγώ. Oh shit! Oh shit! Σίτα. Oh shit, bitches. Κάντε subscribe σας παρακαλώ Είναι- στο κανάλι Σαλαμίνα Gamer που είναι πολύ καλοί μου φίλοι και οι δυο τους. Κάντε subscribe όπου θέλετε και εγώ είμαι χαρούμενος που κάνετε subscribe σε καλούς ανθρώπους, αλλά μην κάνετε σε ανθρώπους που είναι ανώμαλοι. Ο φίλος μας είπε που παίζει τώρα, πώς είπαμε, Halo Boost, Ναι, χαλοπούς με. Ωραία, θα κάνει ένα κωδικό που μου ζήτησε να του φέρω. Θέλει να κάνει το Skyfall. Για να δείξει κάτι που έχει παρατηρήσει, ότι έτσι και πέσεις με το κεφάλι δεν υπάρχει περίπτωση να Να πεθάνεις. πετάτης, δεν γίνεται. Μια ερώτηση πάνω λέω. Slender, το άλλαξε το όνομα. Πώς θα σε γράψω, Slender. Slenderman, Slender. 277. Αλλά θα προσπαθήσουμε να βάλουμε τον κωδικό. Γι' αυτό μην παραξενευτείτε τι μαλακίες κάνουμε. Ορίστε, στα χέρια του είναι στο Halo Boost. Ο Halo Boost Skyfall! YouTubers, κοίτα! Skyfall! Ρε, πήγαινε πάνω σε κτίριο και πέσε με το κεφάλι.
Να σκάσω κολόπουλο. Θα πεθάνω σίγουρα έτσι. Α, ναι, γιατί έχει ύψος. Άστο. Παίξε έτσι με το κεφάλι, παίξε τώρα. Κοιτάξτε. Μπαμ. Βλέπετε. Πέθανε. Ζει. Πέθανε. Ζει. Πέθανε. Ζει. Αυτό είναι το παράσιτο. Ενώ όταν σκάλουμε το Oh στήθος. shit. Πέθανε. Ναι. Φιλαδέλεος. Τώρα πάλι πεθάναμε. Είναι ένα τώρα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Θα διαφημίσουμε τη Lux. Παρακαλώ να πίνετε πολλές λεμονάδες Lux για να στηρίζετε την ελληνική εταιρεία από το κεφαλόβρυσο. Κεφαλόβρυσο! Κεφαλόβρυσο! Εντάξει, ας ξανασυνεχίσουμε το παιχνίδι μας. Καθώς με μία που μιλάει με τον κόμενό της, έχουμε πολλά τηλέφωνα. Ναι, γιατί τα τηλέφωνα τηλέφωνα να πούμε. Σε όλα τα βίντεο. Δεν το σηκώνω, ναι ρε φίλε. Ποιος ήτανε, ήταν η μητέρα σου. Μπα, δεν πρέπει να ήταν. Αλλά δεν με νοιάζει. Το βάζω σε σίγαση. Γιατί θα μας τρελάνουνε, είμαστε πολύ διάσημοι. Εγώ είμαι διάσημος στο Hong Kong. Πατήστε Hong Kong, άλλο μπούστα. Θα πάω για περιοδία εκεί πέρα, φεύγω τον επόμενο μήνα. Περιοδία Hong Kong. Έχω 2 προβολές. Τέλος, Hong Kong. Ο συμπαρουσιαστής μου έφυγε για λίγο, ξανάρχεται τώρα. Εγώ τώρα προσπαθήσω να φανώ λίγο πιο έξυπνος ή λίγο πιο γελίος, δεν ξέρω. Ανάλογα τα κέφια. Κάντε subscribe. Μα δεν τέλειωσε το βίντεο για τα λες, το έχουμε πει ήδη 2 φορές και δεν είμαστε στη μέση του βίντεο. Α, όντως. Θα το πούμε και 1000 φορές. Νομίζω ότι η τηλεθατέρνα δεν Εντάξει, είναι ευθύ. εντάξει, ηρέμησε. Ωραία. Περιμένετε λίγο να βάλουμε πάλι τον κωδικό Skyfall να σας δείξω. Skyfall. Μισό, να σου Ξέρω δείξω. εγώ να βάζω κωδικούς. Το ξέρουμε. Κάτσε να το ξαναβάλω. Ωραία, Skyfall. Να βάλω πίξελ. Όχι μέσα στα μάξι. Γιατί δεν κάνει και το βάζει Skyfall. Μια Δεν ερώτηση. γίνεται μέσα σε Συγγνώμη που... χώρο. Πρέπει να είσαι κάπου που να μην σε... Αλήθεια, wow. Από Έσταξε τις... πολύ καλά. Περιμένετε, να σας κάνω μια ερώτηση. Όχι εκεί. Πήγαινε πιο μπροστά. Να κάνω μια ερώτηση. Μου κάνανε ερώτηση τώρα στο σελίδα μας στο Facebook με τους Alameda Gamers. Στο βίντεο να βάζουμε pixel ή κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Να βάλω pixel. Να πω ότι βάζουμε pixel. Ναι. Τίποτε. Εντάξει. Δεν θέλω να πατήσω το map για να σας καθυστερήσω να δείτε το βίντεο μας. Αλλά δεν ξέρω, θέλω να πάω κάπου και δεν ξέρω πού πάω τώρα. Πάμε να με φάει κανένα Jaguar πάλι. Τι είναι αυτό, ωραία γατούλα. Α, είναι Jaguar. Ιου. Oh shit. Τι να μας φάει ρε φίλε. Ρόδα. Κοίτα όμως ο Φράγκλι, να πούμε την αλήθεια, είναι πολύ καλό στα ακροβατικά. Ωραία. Δεύτερο διαφημιστικό. Κάντε subscribe στο The Rat Brand. Φανταστικά βίντεο για Xbox, PlayStation και για υπολογιστή. Όλα τα καλά παιχνίδια. Τώρα ανεβάζει βίντεο για Watch Dogs. Ευχαριστούμε Ωραία. πολύ. Σας παρακαλώ κάντε subscribe, είναι η έμπνευσή μου. Ωραία. Τι θέλεις να τα ακούσουν και αυτοί που μας ακούνε. Σκέφτομαι τώρα. Σκέφτομαι. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Κοίτα, κοιτάξτε όνομα για show, κοιτάξτε όνομα για show, αυτό είναι όνομα για show. Όνομα για show, what the fuck. Ξέρω, δεν θυμάμαι πώς εμφανίζουμε το κινητό, α ναι, picture, κάμερα, self. Κοιτάξτε τη φάτσα μου, πόσο ωραία είναι. Κοιτάξτε, γεμάτο αίματα. Ωραίο τηλέφωνο, μου αρέσει πολύ. Έλεος δηλαδή, εντάξει, πρέπει να μιλάω στην Άντε, γεια σας. Άντε, γεια. Δυστυχώς, ο YouTuber Gamer μας άφησε και θα μείνω μόνος μου με τον άλλον μου φίλο, τον... πώς να σε λέω τώρα, Slenderman 200 Slenderman θα σε λέω απλά εγώ. Τους αριθμούς να το λες εσύ.
παρακαλώ, ένα γυφτάκι με, έλα δώσε μου κάτι, το αυτοκίνητό σου, ευχαριστώ. Έλα δώσε μου κάτι. Οχ, μέσα από την πόρτα πέρασε, πρέπει να το δεις. Αυτό το αμένο μου show, what the fuck, θέλω να το δω. Άντε πάρε τηλέφωνα. Πάρε το χειριστήριο. Οκ. Ναι. Ωραία, οδηγάμε εδώ μια χαρά. Μαλακία στο φουλ. Πάρτα κι εσύ. Θα κάνουμε μια μαλακία εδώ με τα όπλα. Πάρτα κι εσύ. Έλα. Έφυγε τα λάθη να το διαλύσουμε. Ωραία. Επιτέλους επέστρεψα. Τι ήταν, ρε? Τηλεφώνημα επαγγελματικό. Επαγγελματικό τηλεφώνημα που δεν πάω πω γιατί Ναι, γιατί είναι ο ατζέντς μου. σωστά. Εδώ πάνω εκεί που λέει. Άσο. Έλα, πρέπει να το γράψω γρήγορα, άντε. Subscribe, ξέρεις πως γράφεται. Ρε βλάκα, το έχω μπερδέψει. Sub, γράψε sub Ναι. και scribe. Α. Ωραία, ενημέρωση με όχι, Το δεν δικό είναι μου, δικιά ρε. μου, το δικό του. Μιλάμε από... Είμαστε πολύ διάσημοι, σαν τον Alex Lighting. Τι πέταξε. Ρε είσαι καλά, μη λέμε τέτοιες βλακίες τώρα, έλα. Όχι, εντάξει. Είμαστε πολύ διάσημοι. Ας δούμε το ATM, πόσα λεφτά έχουμε. Ωραία. Πόσα λεφτά έχω χάσει. Δεν με νοιάζει. Τσεκάρατε λίγο το ATM μου. Θέλω να καλέσω ένα ταξί, δεν πλάκα, δεν θέλω να το καλέσουμε τίποτα. Ταψί! Ωραία είναι να γελάσουμε λίγο, πάλι Skyfall. Γίνομαι λίγο βαρετός, αλλά δεν πειράζει γιατί τώρα με πιάσει τρέλα. Τώρα γίνει τρελή στο βίντεο. Της τελεί στο πανηγύρι. Σαλάρι! Θέλω να σκάσω στο κτίριο. Να χτυπήσω και να κάνω το κεφάλι μου κομμάτια. Αν σκάσουμε μέσα στην άμμο μου, φτέψω το κεφάλι μου. Άρα να κάνω καστράκι στην άμμο. Ή να σκάσω πάνω σε ένα αυτοκίνητο και να τρυπήσω έτσι μέσα από το τζάμι. Κάτι να τρυπήσω πάντως. Πελέ! Ωου! Ο Πελέ δεν ξέρει όμως πώς να ανεβαίνει στην επιφάνεια. Α, ξέρει. Κοίτα πώς ανεβαίνει ο Πελέ. Ανέβα. Τελικά καταφέραμε να ζήσουμε, αλλά μόνο με Skyfall το σκάμε τώρα. Και συγγνώμη γι' αυτό, Για να αλλά δούμε πάλι πάλι Skyfall. μου σε μήνυμα, 2 τηλεφώνηματα. Εντάξει. Ο ίδιος είναι. Ρε, πια με αυτούς τους ατζέντες. Αυτό με σε κυνηγάει πήρε και πριν. αστυνομία. Αυτό σε πήρε πριν. Όχι. Α. Κοιτά, με κυνηγάει η αστυνομία, αλλά τώρα με έχασε γιατί... Ρε τι μου λέει, κοίτα εδώ. Έλα, σπορωμένος. Σπορωμένος, κοίτα εδώ. Για το πότε, Ναι. Έτσι, μπαμ. Γεια Γιατί? σας, παιδιά. Δεν θα το κλείσω ακόμα, να το τελειώσω σε λίγο. Έλα ρε Τέλος. φίλε τώρα. Άλλο λίγο. Δεν μπορώ, με πιάνει τρέλα μου. Θέλω να το κάνω ωραίο το βιντεάκι. Οκ, ελπίζουμε... Ελπίζουμε να περνάτε ένα ωραίο Σαββατοκύριακο. Τελειώσαμε, πήραμε και τους βαθμούς. Δεν σας τα ευχήθηκα αυτά. Δεν σας τα είπα δηλαδή. Καλό καλοκαίρι, να κάνετε μπάνια, να είστε χαρούμενοι μαζί με την οικογένειά σας. Να παίζετε παιχνίδια όλη την ώρα και καίγεστε τα μάτια σας. Και να μην ακούτε τους γονείς σας. Αυτές είναι οι συμβουλές μου. Πλάκα κάνω, δεν θέλω να είμαι τόσο κακός. Αλλά εγώ τώρα φεύγω για να πάω να δω αυτό το ωραίο show, το What the Fuck.
Ναι. Αλλά είναι κλειστός κινηματογράφος, άρα σας δίνω και άλλη λίγη χαζομάρα. Όλα για να κάνουμε βουτιά. Θέλω ένα Πάνω αμάξι. όταν προχωράει τα μάξι. Ναι, αλλά θέλω να προσθέσω. Πάρε το Audi και καλά που είναι. Ναι, το Audi δεν είναι αυτό. Ναι, απλά δεν αφήνει η ίδια η εταιρεία. Δεν αφήνουν οι άλλες εταιρείες μάρκας να βάλουν ακριβώς να το ονομάσουν κανονικά όπως ονομάζεται. Ενώ θέλουν όλο ίδια αμάξια. Όχι το σήμα της Audi. Ναι, όχι. Είναι κομμένο από πάνω. Ναι, Θέλουν να δείξουν ότι δεν για αντιγραφή μωρέ, ξέρεις, κόπη. Copy paste. Ναι, ακριβώς. Στην δίχτυα είπα. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία. Αυτή τι μαλακία είναι εδώ, πρέπει για να τα αγοράσεις πόσα. 2,5 εκατομμύρια νομίζω. Και τι κάνει. Πήγαινε λίγο, ρε. 20 είναι. Τι λες, ξέρεις πόσοι πάνε, πόσα κέρδη βγάζεις έτσι και το πάρεις. Είναι με το... Βγες λίγο έξω, να πάμε να Όχι, δούμε θα πόσα πάμε να είναι. δούμε τα άντε. Ρε πήγαινε να παίξει γκολφ είναι. Γκολφ. Ναι. Θα παίξουμε γκολφ. Πώς μπαίνει. Oh shit. Πρέπει να Πήγαινε βγάλεις μπροστά, άπλος. Πρέπει να βγάλεις στρίψε άπλος. ρε. Όχι, μην πας από εκεί, δεν θα σε δεχτούνε σου λένε. Θα με δεχτούν, ναι. Θα σου πω εγώ. Όχι ρε Ωραία. βλακά, έλα, όχι. Με δέχτηκαν, να βλέπεις. Ρε βλακά, Πολύ φιλόξενη. κανονικά να παίξεις. Δεν θέλω να παίξω, θέλω απλά να κάνω ότι παίζω γκολφ. Άντε. Μπιπ, μπιπ, περνάει νέος παίχτης. Μπιπ, μπιπ, σου είπα. Άμα πια απρόσεκτοι άνθρωποι μπαίνουν. Ωραίο όμως όταν μας βγάζει full screen βλάκα. Ναι. Να βγάζει όλη την οθόνη. Άντε, δηλαδή μπαίνουν μπροστά στον δρόμο για τους πεζούς. Ποιοι νομίζουν ότι είναι. Οχ. Είναι βαθιά βλάκα εδώ. Ου, ναι. Όχι ρε, γενικά πώς να βουτήξεις, αυτό εννοώ. Έχει καρχαριές. Όχι, οι καρχαριές δεν λεγόταν κανείς σε αυτό το βρωμό μέρος. Θα παίξουμε γκολφ με μια βόμβα. Oh shit. Όχι ρε, δεν πρόλαβα. Μια τρύπα του γκολφ, να βάλω μέσα τη βόμβα. Φύγε, θέλω να παίξω γκολφ. Σκότωσέ τον ρε βλάκα να μην συνοχεί. Να. Μια τρύπα. Κοιτάξτε παιδιά πως παίζεις τώρα εδώ. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Γεια σας, subscribe. Κάντε like, subscribe. Και όλα. Άντε, γεια. Bye.